πας έτσι πρόχειρο το χορευτικό. Θα μου το φτιάξω, αφού κάτσε. Κάνε μου λιγάκι κι εγώ αμέσως θα σου κάνω αφού τα θέλουμε οι δυο, γιατί να χάνουμε καιρό. Εγώ τουλάχιστον να περιμένω δεν μπορώ. Κάνε μου λιγάκι κι εγώ αμέσως θα σου κάνω τα πράγματα αυτά, τα λόγια είναι περιττά. Κάνε μου λιγάκι στοίχημα σου βάζω, ναι σου βάζω, πως έτσι όπως βράζω, όπως βράζω. Αυτή η ιστορία άλλα να αρχίσει, δεν πρόκειται να σβήσει. Γι' αυτό σου λέω, κάνε μου λιγάκι. Τι, κάτσε καλέ, τώρα πετάω το φόρεμα. Φτάνει, δεν θέλω να δω άλλο. Τι, γιατί, τι δεν σ' άρεσε? Δεν σ' άρεσε, ναι. Καθυστερεί το στριπτίζ, αυτό φταίει. Μήπως να βγαίνω από την αρχή γυμνή και να ντύνομαι μετά? Κάνω τι θες, πάω να φύγω. Κάτσε καλέ, όχι, περίμενε. Τι δεν σ' άρεσε? Το τραγούδι. Μήπως να πω ένα άλλο? Περίμενε να δούμε. Να πω το απαπαπαπαπαπα. Κοίτα λίγο, πρόσεχε. Απαπαπαπαπαπαπαπα. Και στο τελευταίο πα, πετάω το σουτιέν.